Γεια σας τοπτένιδες, στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξουμε τα top 10 πιο ανόητα ρεκόρ Guinness. Καλή παρακολούθηση. Νούμερο 10. Ο Kevin Shalley έσπασε 46 καθίσματα τουαλέτας στο κεφάλι του για να καταφέρει να μπει στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Νούμερο 9. Ο μελισσοκόμος από την Κίνα, Xi Ping, καλύφθηκε περίπου από 331.000 μέλισσες στις 18 Απριλίου του 2012 και με αυτόν τον τρόπο κατάφερε να μπει στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Νούμερο 8. Η Andrea Warner είναι διευθύντρια ενός ξενοδοχείου στη Βρετανία και θεωρείται ως η ταχύτερη στον κόσμο στο να αλλάζει σεντόνια σε διπλό κρεβάτι. Το ρεκόρ της είναι 74 δευτερόλεπτα. Νούμερο 7. Το 2012 ο Larkin και η Astra Furman έθεσαν ένα νέο παγκόσμιο ρεκόρ, στο οποίο έκοβαν καρπούζια με ένα σπαθί πάνω στη κοιλιά της κοπέλας. Κατάφεραν να κόψουν 48 μεγάλα καρπούζια σε ένα λεπτό. Νούμερο 6. Ο Γάλλος Μισελ Τίτο έφαγε ένα αεροπλάνο. Από την παιδική του ηλικία είχε μια συνήθεια να τρώει πράγματα που δεν ήταν βρώσιμα. Του άρεσε να τρώει μέρη από τις τηλεοράσεις, ποδήλατα, τραπεζικές κάρτες και άλλα. Το απόγειο ήταν το αεροσκάφος του Κέσνα, που του πήρε 2 χρόνια για να το φάει. Νούμερο 5. Το 2007 ο Jill Cobb οργάνωσε τελετή γάμου, κατά την οποία 178 σκυλιά ενώθηκαν με τα δεσμά του γάμου και μπήκε στο ρεκόρ Guinness ως η μεγαλύτερη τελετή γάμου σκυλιών. Νούμερο 4. Ο Φιλιππινέζος Gerard Jess έθεσε ένα νέο παγκόσμιο ρεκόρ με την βοήθεια των αερίων από το έντερό του. Ναι, καλά ακούσατε. Με απλά λόγια, ο Jess κατάφερε να σβήσει 5 κεριά με την βοήθεια των αερίων του. Νούμερο 3. Η Βρετανίδα καθηγήτρια Jill Drake ήταν σε θέση να φωνάξει με 129 δεσιμπέλ. Για να σας κάνω να καταλάβετε γιατί ήχο μιλάμε, ένα μαχητικό αεροσκάφος κατά την απογείωση κάνει θόρυβο που φτάνει τα 130 δεσιμπέλ. Νούμερο 2. Ο 11χρονος Αμερικανός Finn Kehler από την Ιούτα ήθελε πάντα να καταφέρει να μπει στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Τελικά σκέφτηκε να βάλει πάνω στο πρόσωπό του 43 σαλιγκάρια και με αυτόν τον τρόπο κατάφερε να μπει στο βιβλίο Guinness. Νούμερο 1. Les Stewart πάντα είχε ως στόχο να μπει στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness και έτσι αποφάσισε να εκτυπώσει τους αριθμούς από το 1 έως το 1 εκατομμύριο γραμμένες με λέξεις. Για να καταφέρει να ολοκληρώσει το βιβλίο χρειάστηκε 16 χρόνια και 7 γραφομηχανές. Εσείς ποιο από τα παρακάτω ρεκόρ θεωρείτε πιο ανόητο? Γράψτε μας κάτω στα σχόλια. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Κάντε like και αφήστε τα σχόλιά σας. Εμείς θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι.